Και part 3, παιδιά. Horror games. Σταμάτα. Άστο. Κάνω kick, ρε. Κόλλησα, ρε φίλε. Εξαιτία. Κόλλησα εξαιτίας του. Κολλήσω, εντάξει. Να σε καλά, ρε. Sorry. Κάτσε, κάνω respawn. Sorry. Σκότωσε, Γιάννη. Ναι. Λοιπόν, αυτό αμάξι, δεν είσαι για αμάξι. Τρελέ. Δεν το έχεις. Πάμε να πούμε μέσα. Τελείωνε! Πατρός κικ, τέλος. Όχι, εντάξει. Θέλουμε τον αναπνευμνές. Τελείωνε. Άστο τώρα. Δεν μπορώ. Τελείωσε. Καλά, ό,τι να είναι το παιδί, ρε, ό,τι να είναι. Κόλλησε, λέει. Έλα, ρε, φίλε. Έλα εδώ. Τώρα κάσε, κάνω. Δεν το αμάξι να. Όχι, Ωραία, μετά από... έλα. Nothing. Για βγες. Πού είναι το δύσκολο? Μην πω τώρα τίποτα. Ωραία, να είσαι καλά. Έλα, βγες. Νομίζω ότι έξω είναι ο αναπνευστήρας. Τι είπα μόλις το... Αναπνευστήρας. Το βάζουμε. Έχει κάμερες. Ας το αμάξι. Έλα, τι κάνεις, εντάξει, κάνω. Μπράβο. Λοιπόν, άστο εδώ πέρα, άστο σε μένα, μην ξαναμπείς. Δεν το έχεις. Οκ. Μην ξαναμπείς. Επιτέλους. Λιώνει. Ανοίγουμε την πόρτα. Jumpscare. Όχι. Ναι. Χριστός την Παναγία. Το φορτηγό από πριν. Πού είμαι? Πού είμαστε? Παναγιώτη, πού είμαστε? Το σπίτι σου. Wow. Λοιπόν, τώρα πάλι ώρα που θέλουμε 4 φορές. Τουρουντου. Μια μπανάνα. Τουαλέ. Κάτσε, κάνω κακάκια μου. Μπλουπ. Έκανα κακάκια μου. Και τώρα τραγουδώ. Λοιπόν, έλα εδώ. Κάλμη 50, 58, 35. Yeah. Πώς τη βαρά όμως, κύριε μου? Τώρα ψάχνουμε ένα κλειδί.
Το μπάνιο παίζει να είναι. Α, το καλό σου. Ένα κλειδί παίρνουμε. Εδώ πέρα παίζει να είναι. Να το. Κοιτάμε λίγο. Game over, ναι, game over. Να λες εσύ που σου. Τέλος πάντων. Η ζωούλα σου. Πού το ξέρεις, ρε? Πού το ήξερε? Ντροπή σου. Εκεί τώρα θα γίνει το jumpscare. Λογικό. Έλα εδώ. Φοβάμαι. Θα πάω στο jumpscare. Παναγία μου, πού είμαι? Έλα εδώ. Έλα εδώ. Τελείωνε. Μήπως πάω να μην το μάθει. Έλα, το jumpscare το ξανά. Έλα εδώ. Πού είσαι? Τελείωνε ρε φίλε, μήπως θες να με τρομάξει, θα φας κικ. Α, τρόμαξε. Έλα εδώ. Γελάει ρε, γελάει. Ναι, πού είναι, τώρα θα κάνουμε. Κάνουμε γύρω, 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 γύρω. Γύρω, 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 χύνω. Wow. Δεν πειράζει να το σπάσω. Πάμε έτσι. Κάτσε, πάμε έτσι. Πού είναι? Εγώ έρχομαι το πάσο, ρε. Έλα, πάμε. Δεν ξέρω τι φτιάχνουμε. Όπα, μια ανοιχτή πόρτα. Πήγαινε εσύ μπροστά. Φίλε. Φίλε. Για ξαναπες το. Κάνει αυτός ο μαύρος εκεί. Ο νέγρος. Φίλε. Να μπούμε μέσα. Τυφλώσω. Άνοιξε μας. Είναι το δωμάτιο 200. Ωραία φίλε, όντως. Είναι άδικο. Έλα ρε φίλε, πρέπει να έχεις φίλους. Ρε φίλε, είσαι κακός, το ξέρεις. Η μαμά σου τι κάνει? Δεν σε φροντίζει. Άντε, κακέ. Πού είσαι? Πού είμαι? Είσαι χαζός. Έλα εδώ. Ζαλίζομαι. Είναι όλα στραβά εδώ. Έλα εδώ. Κάνω τσίκ. Έλαντε. Τι κάνουμε εκεί? Έλα εδώ. Έλα εδώ. Όγκαρε. Αλίμον. Πάμε. Εδώ πέρα πρέπει να... Είναι ανοιχτή η πόρτα. Λοιπόν, μπαίνω με κλειστά τα μάτια και φοβού. Όχι, άστο, θα μπω πρώτο. Πολύ έργα. Στο καλό! Να πάω. Έλα. Θα το τζάμι. Μισό λίγο, πονέσει η κοιλιά μου, ρε. Μπράβο, με κοροϊδεύεις, Πόνεσε η κοιλιά μου, παιδιά. Πάμε. Τώρα που μπαίνουμε. Θέλω να με δει. Όχι, γιατί πριν είσαι κολορουσούς ρε φίλε, μην το ξανακάνεις. Θα γίνει ξανά κάτι.